Λοιπόν. Σοφία Μέξη, παιδιά, στιγμές-events.gr. Θα δείξουμε και το site της Σοφίας τώρα, γιατί εκεί μπορείτε να βρείτε πρωτότυπες ιδέες. Αυτά τα ωραία που φτιάχνετε. Το συζητούσα και με τον άντρα σου. Πού τα βρίσκουμε, αυτά που μας κάνεις τώρα εδώ, μας έχεις έρθει με τα λεμόνια, με τα μαχαίρια, με τα λουλούδια, με τα στεφάνια. Εγώ σας δίνω τις ιδέες και είναι πράγματα που μπορείτε να τα κάνετε αυτά και μόνοι σας. Κάπου όμως τα δείχνεις αυτά τα χρηστικά όλα. Ναι, στο YouTube έχουμε δικό μας κανάλι ως στιγμές events, παρουσιάζεται. Στο Facebook τα δείχνουμε, κάνουμε τις αναρτήσεις μας και στο site δεν έχει αυτά τα πράγματα. Έχει πράγματα πιο επαγγελματικά, από πιο ιδιαίτερες στιγμές, πιο πολύ γάμου, βάφτιση, τέτοια. Ωραία, ωραία. Στο site λοιπόν για γάμο και για βάφτιση, έτσι. Εδώ δείξε μας αυτά που θα ανέβουν και στο κανάλι στο YouTube αργότερα και θα τα αναρτήσεις και στο Facebook. Ωραία. Τι είναι αυτά που μπορεί να κάνει ο κόσμος. Μια απλή ιδέα για στεφάνι Πρωτομαγιάς. Ένα στεφάνι κλασικό είναι αυτό εδώ πέρα. Γεμάτο λουλούδια που μπορούμε να τα φτιάξουμε από λουλούδια του αγρού ή από λουλούδια που μπορούμε να τα αγοράσουμε από ένα ανθοπολείο ή από τον κήπο μας. Και εδώ πέρα αρχίζουμε και δείχνουμε παραλλαγές μαγιάτικων στεφανιών. Κρατάει η Παυλίνα στα χέρια της ένα στεφάνι, το οποίο το έχουμε κάνει από κανέλες. Έχουμε πάρει και έχουμε κάνει ματσάκια τις κανέλες, τις έχουμε βάλει. Να, εδώ πέρα ας πούμε είναι ένα ματσάκι με κανέλες και έχουμε κόψει φέτες λεμονιών. Όπως είναι αυτή εδώ πέρα, και την έχουμε στολίσει με λεμόνια. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να το κάνει με πορτοκάλια. Αυτά όταν αποξηρανθούν είναι και πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ πιο ωραία από ότι τα λουλούδια, τα μαραμένα στο μπαλκόνι μας. Χρυσοχέρα μου, εσύ, αυτό έχω να πω. Ωραία. Κορδελάκια, ό,τι έχει ο καθένας μπορεί να φτιάξει με ό,τι του περισσεύει το σπίτι. Πω, τι ωραίο πλάνο. Είναι πολύ ωραίο στεφάνι. Ένα εναλλακτικό στεφάνι που μπορεί να το κάνει στο σπίτι ο καθένας χωρίς υλικά. Με κάποιες κορδέλες που το έχουν περισσέψει από κάποια αμπαλάζ που το έχουν φέρει δώρο, με λεμόνια, με κανέλες, με πορτοκάλια, με τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Εντάξει, κύριε Σκηνοθέτη, το είδαμε. Σας άρεσε πολύ αυτό το στεφάνι, βλέπω. Έτσι. Εδώ πέρα έχουμε κάνει. Έλα, Παυλίνα. Και άμα το βάλεις και σε μπαλκόνι πάνω το στεφάνι, έτσι γίνεται ακόμη πιο ωραίο. Σε μπαλκόνι δεν το βάζεις? Ναι, στο μπαλκόνι. Στο μπαλκόνι, εμείς εκεί το βάλαμε. Ή στις πόρτες παλιά, όταν ήταν μονοκατοικίες, μπράβο, στις πόρτες. Εδώ πέρα τώρα. Τι ωραίο στεφάνι. Κοίτα, αυτό το στεφάνι είναι πολύ ωραίο. Έχουμε αφήσει και ένα κομμάτι από το πάνω μέρος του άφτιαχτο για να μας το φτιάξει η Παυλίνα, να δούμε πόσο γρήγορα και πόσο εύκολα γίνεται αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αυτό το στεφάνι είναι φτιαγμένο από κομματάκια κορδέλες. Ό,τι κομματάκια κορδέλες έχουμε, δεν είναι παραπάνω από 10 μέτρα κορδέλα. Το κάνουμε κόμπο, ούτε καν φιόγκο και γίνεται αυτό. Αυτό θα πάρω εγώ. Αυτό, δείξτε το πάλι. Έχουμε αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα. Αυτό θα πάρω εγώ. Αυτό το στεφάνι θα πάρω εγώ, εντάξει. Οκ, έκλεισε. Μου επιτρέπεις? Έκλεισε. Ορθό. Και είναι τόσο απλό, με κορδέλες έτσι. Κοίτα, κορδέλες, σε αυτό εδώ πέρα περίπου το μέγεθος, περίπου 20 με 30 πόντους κορδέλα. Πού τα σκέφτεσαι, Σοφία, όλα αυτά? Έτσι γεννήθηκε, δηλαδή, πώς τα κάνετε? Εσύ πώς τα λες? Εσύ γεννήθηκες? Έτσι γεννήθηκε. Με λαποδιάρια. Εγώ τα γεννήθηκα με φέρτε μου γρήγορα το γάλα μου. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχουμε διάφορες κορδέλες. Λοιπόν, και επίσης έχουμε φτιάξει εδώ πέρα λουλούδια. Πες ότι δεν έχουμε καθόλου λουλούδια. Εντάξει, εμείς είπαμε στον κόσμο βέβαια να πάει και στην ανθοκομική έκθεση. Στην ανθοκομική έκθεση. Στην Βάρκηζα, στο Ζωγαμίνα. Αλλά εγώ λέω τι μπορούμε να κάνουμε και στο σπίτι μας. Βεβαίως το φυσικό λουλούδι, μα και εγώ το πρώτο που έδειξα ήταν αυτό εδώ πέρα με τα φυσικά λουλούδια. Αυτό είναι το κλασικό μαγιάτικο στεφάνι. Ωστόσο, εγώ ήρθα εδώ πέρα για να σας δείξω και εναλλακτικά πράγματα, πώς μπορούμε στο σπίτι με πράγματα που βρίσκουμε στο σπίτι μας να κάνουμε άλλες λύσεις.